πρόγραμμα πρωτοβουλίας γειτονιά και γειτονιά, είναι σαν μια πόλη δική μας. Έτσι. Και εύκολα φτιάχνεις καταστατικό χάρτη, σύνταγμα και όλα τα υπόλοιπα. Αυτό δεν σημαίνει ότι σε εμάς είναι ανέφικτο. Είναι πιο δύσκολο. Και από πλευράς κλίμακας και από πλευράς κλίμακας των επιθέσεων που δεχόμεθα. Έτσι. Θα είναι πιο δύσκολο σε εμάς. Δεν είναι ανέφικτο. Οι Ισλανδοί δείχνουν έναν δρόμο. Αυτό να το λάβουμε πολύ σοβαρά υπόψη μας. Η εμπειρία της Ισλανδίας είναι πάρα πολύ σοβαρή. Της Ισλανδίας. Όπως επίσης και της Ιρλανδίας η εμπειρία. Και πρέπει να πούμε ότι αυτή τη στιγμή οι δυνάμεις οι οποίες τείνουν να γίνουν πλειοψηφικές, με επικεφαλής το Sinn Féin στην Ιρλανδία, περνάω στην Ιρλανδία τώρα, υιοθετούν τις δικές μας διεκδικήσεις, τα 5 αιτήματα του ΕΠΑΜ. Υπάρχουν διάβλοι επικοινωνίας, γεγονός το οποίο καταδεικνύει τι? Καταδεικνύει τη διεθνή διάσταση του προβλήματος και κόντρα σε εκείνους που πιστεύουν ότι μόνο περιχαρακωμένοι στο εθνικό καμούκι το καθένας μπορούν να βρούμε λύση, δείχνουν ότι είναι διεθνιστικό καθήκον μας ο συντονισμός με τον αγώνα όλων των λαών που πλήττονται στον ένα ή στον άλλο βαθμό με τον ίδιο τρόπο αυτή τη στιγμή. Μα όλων των λαών. Συγγνώμη, δηλαδή, ο πόνος του Ιρλανδού οικογενειάρχη που δεν έχει να δώσει φαΐ στα παιδιά του διαφέρει από τον πόνο του Έλληνα. Ο πόνος του Ισπανού ή του Πορτογάλου ή του Νότιου Ιταλού διαφέρει από τον πόνο του Έλληνα. Δεν πρέπει να συντονιστούμε. Δεν πρέπει να τους κάνουμε αυτό το ντόμινο το οποίο τρέμουν και φοβούνται και με το οποίο μας εκβιάζουν. Να τους εκβιάζουμε εμείς με αυτό. Έτσι. Είναι ανάγκη λοιπόν να συντονιστούμε με τις εμπειρίες των ανθρώπων αυτών, των λαών αυτών, να συντονίσουμε και εμείς το δικό μας αγώνα και να δούμε τι δύναμη αποκτούμε ως λαοί συντονισμένοι πλέον. Όχι μόνο σε εθνική κλίμακα. Η δοσίωνη κυβέρνηση του Παπαδήμιου ψήφισε προημερών ένα μνημόνιο. Ήθελα να μας πείτε για τις συνέπειες που θα έχουμε. Θα ήθελα να μας πείτε για τις συνέπειες που πρόκειται να υποστούν οι συντάξεις μας, τα άνεργα παιδιά μας, οι μισθοί της νεολαίας και των εργαζόμενων στον δημόσιο τομέα, καθώς και τις ιδιοκτησίες μας. Τι πρόκειται να συμβεί με την ψήφιση αυτή του μνημονίου? Ευχαριστώ. Καταρχήν, έχω την αίσθηση ότι ακόμα και αυτή η... Εντάξει, δεν θα προβώ σε χαρακτηρισμό. Αυτά τα 199 ναι σε όλα, ας το λέμε έτσι, σημαντικά. Αυτό το ναι σε όλα, το ακούγατε έτσι, να τεχνικά να επαναλαμβάνει ναι σε όλα, είναι ακριβώς το ναι σε όλα του δουλόφρονα, του δουλοπρεπή δοσύλλογου. Αυτό το πράγμα. Μην νομίζετε ότι και οι άλλοι που πάνε όχι είναι πάνω στο τομάρι τους. Είναι σαν τους καραγνωμένους που βυθίζεται το σκάφος και πάνω στο τομάρι τους γιατί ξέρουν ότι δεν θα εμφανιστούν ξανά στην πόλη τους, στο χωριό τους, στη γειτονιά τους. Δεν θα έχουν κούτρα να ξαναεμφανιστούν και πάνε να περισσώσουν ό,τι δεν περισσώζεται. Έτσι. Λοιπόν, αυτοί οι τύποι δεν γνωρίζουν ακριβώς τι ψήφισαν. Πάλι για άλλη μια φορά. Μας το ομολόγησαν για την προηγούμενη φάση, για την προηγούμενη Δενειακή, το προηγούμενο μνημόνιο. Κάποιοι μεγαλοσχήμονες, μάλιστα υπουργοί, με τη βούλα και την έγκριση των πέραν του ωκεανού συμμάχων μας, είπαν ευθασώς ότι είχαν δουλειές, δεν μπορούσαν, δεν το διαβάσαν. Έτσι. Λοιπόν, βραβευμένοι από το FBI και είπα, ξέρετε. Λοιπόν, το νέο μνημόνιο που θα βγει και ο εφαρμοστικός με βάση τη νέα Δανειακή Σύμβαση, δεν είναι σαφές ακόμα τι ακριβώς περικλεί. Αυτό που ψήφισαν, δεν ξέρω αν ακούσατε την εκπομπή την τελευταία του Σαχίνη με τον κύριο Κασιμάτη, τον συνταγματολόγο, δεν είναι ακριβώς νόμος, είναι ένα σχέδιο, ένα γενικό πλαίσιο το οποίο καλά-καλά δεν έχει μεταφραστεί. Έτσι. Τώρα, από ό,τι έχει βγει στη χώρα, μπορούμε να εικάσουμε για μερικά πράγματα. Τι μπορούμε να εικάσουμε? Θέλουμε ένα νέο δάνειο 130 δις. Δηλαδή, σε αυτό που έχουμε μέχρι τώρα, θα κοτσάρουν άλλα 130 επιπλέον δάνειο. Έτσι. Οι τραπεζίτες έχουν ξεφορτωθεί τα 115 δις.
από τα 155 των τοξικών λεγόμενων ελληνικών ομολόγων. Έτσι. Και θα προσπαθήσουν να περικόψουν το 50% των υπολείπων 40 δις που απομένουν με διάφορους τρόπους και τερτύπια. Θα έχουμε νέα ομόλογα αξίας περίπου 20 δισεκατομμυρίων, με ακόμα υψηλότερα επιτόκια. Έτσι θα τους καταβάλουμε 30 επιπλέον δισεκατομμύρια σε ρευστό. Αυτή είναι η συμφωνία 26-27 Οκτωβρίου, την οποία λένε ότι πρέπει να τηρήσουμε απαρεκκλήτως. Έτσι. Θα διευκολύνουμε τους τραπεζίτες, τους διεθνείς τοκογλύφους, για να εισπράξουν ύψους τουλάχιστον 60 δισεκατομμυρίων ασφάλιστρα κινδύνου, τα CDS. Έτσι. Και επίσης, οι εγχώριες τράπεζες θα πάρουν μια νέα επιδότηση 39 δισεκατομμυρίων ευρώ, έτσι, για να έχουν την εγγύηση ρευστότητας που τους χρειάζεται και ούτω καθεξής. Το τι θα σημαίνει ακριβώς αυτό για τους μισθούς και τις συντάξεις, ακόμα είναι πολύ δύσκολο να το πούμε μονοσήματα. Ένα πράγμα μπορούμε να πούμε μονοσήματα, ότι το προηγούμενο μνημόνιο και ο προηγούμενος εφαρμοστικός θα είναι παιχνιδάκι μπροστά στα επόμενα που έρχονται. Και επιπλέον, ο άξονας των τοκογλύφων και των πολιτικών τους οργάνων, είπαμε πόλεμο έχουμε, ο άξονας μας επιτίθεται. Ο άξονας λοιπόν αυτός απαιτεί συνέχεια του πολιτικού συστήματος. Το είπε και ο κύριος αυτός ο Βενιζέλος, πώς λέγεται, ο οποίος δήλωσε ότι θέλει να υπάρχει συνέχεια, οι πιστωτές μας, οι σύμμαχοί μας, οι σωτήρες μας, θέλουν να υπάρχει συνέχεια. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Σημαίνει θέλουν να δεσμεύσουν οποιαδήποτε μελλοντική κυβέρνηση να πραγματώσει επί δεκαετίες απαρεκκλήτως αυτό το λούκι στο οποίο θα μας βάλουν. Τώρα, δεν είναι μόνο οι μισθωτοί, δεν είναι μόνο οι μισθοσυντήρητοι, δεν είναι μόνο οι συνταξιούχοι αυτοί που θα δεινοπαθήσουν. Δεν είναι μόνο τα παιδιά μας που δεν θα έχουν ξανά να δουν βιβλία, με τον Καλλικράτη δεν θα έχουν σχολεία να πηγαίνουν, δεν θα έχουν οχήματα να τους μεταφέρουν από χωριό σε χωριό για τα σχολεία που θα απομείνουν και πάει λέγοντας. Μπαίνει χέρι χοντρά από το προηγούμενο εφαρμοστικό ακόμα και σε αυτό που είχαμε μάθει να θεωρούμε από κούμπι εγγυημένο, δηλαδή στην ιδιωτική ιδιοκτησία, στα περιουσιακά στοιχεία του ιδιώτη, ανακοινούν το καθεστώς της επιφανείας. Ένα θεσμικό πλαίσιο που έλκει την καταγωγή του από το μεσαίωνα, από τη φεουδαρχία. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δημιουργούνται οικονομικές ζώνες, ειδικές οικονομικές ζώνες, στις οποίες υπάρχει προνομιακό επενδυτικό καθεστώς για όποιο επενδυτή δεήσει να κάνει επενδύσεις, με όποιους όρους θέλει αυτός. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι αξιοποιεί όποιες γέες, ακίνητα, περιουσίες, αιγιαλό, έτσι, ορεινούς όγκους μεγάλου φυσικού κάλους, έτσι, διότοπους, οτιδήποτε κρίνει ότι μπορεί επενδυτικά να το χρειαστεί, είτε ανήκει στο δημόσιο, είτε ανήκει στον ιδιωτικό τομέα, επιτάσσεται από το δημόσιο σαν να έχουμε πόλεμο, σαν να έχουμε κατοχή. Πώς παίρναν τα μουλάρια, ας πούμε, στο πόλεμο του 40, από τους χωρικούς, επιτάσσονται και τα μουλάρια και πάνε για το στρατό. Έτσι θα παίρνουν τώρα και το χωράφι σου, ενδεχομένως και το σπίτι σου, και θα σου λένε ότι ναι, κρατάς τυπικά το δικαίωμα της ιδιοκτησίας, αλλά 100 χρόνια θα είναι στα χέρια αυτού. Και εσύ φύγε, πήγαινε προέψου. Με την εγγύηση του δημοσίου. Αυτό σημαίνει δικαίωμα επιφανείας. Σημαίνει απεικιοκρατικές σχέσεις κυριολεκτικά. Σημαίνει καθεστώς επενδυτικό με το θεσμικό πλαίσιο όχι της χώρας σου. Δεν θα υπάρχει ούτε αστικό δίκαιο, ούτε εργατικό δίκαιο που θα διέπει σε όποιες σχέσεις συνάπτει αυτός ο επενδυτής που να ελέγχεται από τα δικαστήρια της χώρας σου, αλλά θα είναι σε ξένο δίκαιο. Μάλλον σε αγγλικό δίκαιο, όπως πάει το πράγμα, από ό,τι φαίνεται. Έτσι. Είπε ο κ. Βενιζέλος ότι θα είναι στον τόπο εκτέλεση με το δίκαιο όπου θα είναι εκτελεστές οι αποφάσεις. Δεν το είπε τυχαία. Μπορεί να είναι πονηρός, δεν είναι τελείως πανίβλακας. Έτσι. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι έχουν φτιάξει μια εταιρεία η οποία θα αναλάβει ακριβώς αυτό το ξεπούλημα εξ ονόματος του ελληνικού δημοσίου και με την εγγύηση του ελληνικού δημοσίου, αυτό το δοσίο που μας είπανε, η οποία θα έχει έδρα το Λουξεμβούργο, το Δουκάτο του Λουξεμβούργου.
εκεί που είναι εκτελεστέα η απόφαση σημαίνει νομοθεσία Λουξεμβούργου. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι αν αρέσκεται ο κύριος επενδυτής να έχει μισθούς Κίνας, Πακιστάν ή Μπαγκλαντές, αυτούς θα έχει. Εργασιακό καθεστώς αντίστοιχα αυτών των χωρών, αυτό το καθεστώς θα έχει. Θα φέρει σεκιουριτάδες ένοπλους και θα περιφρουρούν αυτές τις ζώνες με το δικαίωμα επιφανείας που σας είπα, δηλαδή σε πετάει από το χωράφι σου, σε πετάει από το σπίτι σου, έτσι, και θα έχει και δικό του στρατό ουσιαστικά. Ένοπλους δικούς του και θα το ελέγχει. Τι είναι αυτό, δεν είναι κατοχή? Να θυμίσω ότι είχε γίνει το 40. Το 40 ο φασίστας Μεταξάς, έχοντας στην πλάτη του την ανάσα ενός λαού αποφασισμένου, αναγκάστηκε και είπε το όχι. Ξέρετε τι ήταν αυτό το όχι? Το τελεσίγραφο των Ιταλών απαιτούσε 3 πραγματάκια. 2 λιμάνια, ένα αεροδρόμιο και το δρόμο που τα ενώνει αυτά για να περάσει τα στρατεύματα της Ιταλίας στη Βόρεια Αφρική. Με εγγύηση της εθνικής ανεξαρτησίας και της κυριαρχίας της χώρας. Διαβάστε το τελεσίγραφο των Ιταλών και θα καταλάβετε. Και κάναμε πόλεμο. Και νικήσαμε. Τώρα δίνουν τα πάντα. Μα τα πάντα. Έτσι. Θα τους αφήσουμε? Ούτε μία τουφεκιά. Αμαχητή η τωρινή δοσύλλογη. Θα τους αφήσουμε? Δεν το νομίζω. Δηλαδή έχουμε περιθώριο? Δεν έχουμε περιθώριο να μην πολεμήσουμε. Εγώ λέω ότι πολεμάμε. Βάσει αυτά που έχουν υπογράψει, υπάρχει περιθώριο? Γιατί έχουν υπογραφεί. Πολύ σωστή ερώτηση. Πάρα πολύ σωστή ερώτηση. Και έρχομαι σε αυτό. Οι πρώτες υπογραφές δοσυλλογισμού που έπεσαν ήταν της πρώτης Δανειακής Σύμβασης. Η οποία πρώτη Δανειακή Σύμβαση είναι διακρατική συμφωνία. Διαβάστε το κείμενο και θα δείτε. Είναι οι δανείζουσες δυνάμεις, δανείζουσες χώρες και είναι διακρατική συμφωνία. Το σύνταγμά μας, αυτό το σύνταγμα που έχουμε, το οποίο εμένα προσωπικά δεν με εκφράζει. Ούτε ιδεολογικά, ούτε πολιτικά, ούτε από την άποψη του περιδικαίου αισθήματος που θέλω. Αλλά παρόλα αυτά είναι ένα σύνταγμα. Ένα σύνταγμα που έδινε ένα πλαίσιο αναφοράς. Έλεγε τι είναι νόμιμο, τι επιτρέπεται, τι απαγορεύεται χοντρικά. Το σύνταγμα αυτό λέει ότι διακρατικές συμφωνίες υπογράφονται με ειδική πλειοψηφία ενισχυμένη, δηλαδή τουλάχιστον 180 βουλευτών στην Βουλή. Σε ειδικές περιπτώσεις πρέπει να γίνονται και δημοψηφίσματα για τέτοιου τύπου πράξεις. Κανένας από εμάς, ό,τι και αν ψηφίσαμε στις προηγούμενες εκλογές, όσο κοψοχέριδες και νιώθουμε σήμερα, οι περισσότεροι από εμάς, και καλά κάνουμε και νιώθουμε, κανένας δεν εξουσιοδότησε αυτά τα λαμόγια να εκχωρήσουν αμαχητή την κυριαρχία και την ανεξαρτησία της χώρας μας. Αυτοί το έπραξαν. Γεγονός που σημαίνει ότι ως δοσύλλογοι και ως παραβάτες του δικού τους συντάγματος δεν παράγουν δίκαιο. Όπου έχουν πέσει υπογραφές, έχουν πέσει κάτι υπογραφές, κάτι Παπαντονίου, κάτι Γιωργάκη κλπ. Αυτά δεν παράγουν. Παπα-Κωνσταντίνου, ναι. Δεν παράγουν δίκαιο αυτές. Δηλαδή δεν είναι δεσμευτικά από την άποψη ακόμα και την τυπική τη συνταγματική. Τα ακυρώνει δηλαδή μια νέα τάξη πραγμάτων που θα προκύψει από ένα κίνημα που θα απαιτήσει πραγματικά λαϊκή κυριαρχία, θεωρεί ότι δεν παράγουν δίκαιο όλα αυτά. Και εδώ έρχεται η μεγάλη πρόκληση, αυτό που εμείς στο ΕΠΑΜ λέμε η ανάγκη συγκρότησης του μετώπου του όχι. Ακόμα και αν δεν συμφωνούμε με τους 5 στόχους που εμείς θέτουμε. Λέμε, ελάτε, όλοι εσείς που λέτε ότι δεν ανεχόμαστε αυτή την κατάσταση, σε ένα ακόμα πιο μήνυμο πλαίσιο. Να διαφωνήσουμε σε όλα τα άλλα. Αλλά ελάτε να συμφωνήσουμε και να φροντοφωνάξουμε στις δυνάμεις της κατοχής ότι δεν πρόκειται να πάρουν φράγκο από αυτές τις δεσμεύσεις, ότι δεν αναγνωρίζουμε τις επόμενες δανειακές συμβάσεις και τις προηγούμενες, ότι δεν αναγνωρίζουμε κανένα μνημόνιο, καμία τέτοια δέσμευση ως παράνομη, ως απονομιμοποιημένη στη συνείδηση του κόσμου και ελάτε να δεσμευτούμε γι' αυτό. Ξέρετε τι έχει να γίνει? Διεθνώς, αν οι δυνάμεις που είναι και δημοσκοπικά ακόμα σήμερα πλειοψηφικές πάρουν αυτή τη δέσμευση, ποιος θα ξανάρθει να τολμήσει να θέσει τέτοιου είδους διλήμματα απέναντι στο λαό μας? Συνεπώς, στο ερώτημα αυτό απαντάμε. Δεν παράγουν δίκαιο,
δεν μπορούν να είναι δεσμευτικές, διότι είναι προϊόν παραβίασης λαϊκής κυριαρχίας και λαϊκής εντολής. Σε κανένα προεκλογικό πρόγραμμα δεν υπήρχε δέσμευση εκχώρησης λαϊκής κυριαρχίας και εθνικής ανεξαρτησίας της χώρας, όπως πράττουν αυτοί οι δοσύλλογοι σήμερα. Άρα ο κυρίαρχος λαός ανακαλεί, είναι ανακλητές όλες αυτές οι πράξεις τις οποίες έχουν συνάψει. Πιο δυνατά πάντα, συμμετώ πιο δυνατά να σας πούμε. Μορφές αγώνα. Άλλος, ποιος θέλει. Μορφές αγώνα. Μορφές αγώνα. Εγώ ήμουν αναπλήρωση. Εγώ πρέπει να ρωτώ εδώ και 2 χρόνια είμαι άνεργος. Οι επιλογές που έχω τώρα είναι να βγω στον δρόμο και να ξαφωνάζω, είναι να φύγω από την Ελλάδα και να κοιτάξω τον εαυτό μου. Λοιπόν, είναι πολλά παιδιά που είναι στην ηλικία μου, έτσι. Ακριβώς στην ίδια φάση με μένα. Εσείς τι προτείνετε για αυτούς, να αρχίσουν να φωνάζουν ή να φύγουν και να κοιτάξουν την προσωπική τους, ας πούμε, μια ζωή έχουμε, έτσι. 30 χρόνια και πότε θα κάνει η οικογένεια, πότε, τι θα κάνω. Να πω και εγώ. Λέτε για επανάσταση. Λέτε ότι να κατέβουμε στους δρόμους. Κατεβαίνουμε στους δρόμους, βλέπουμε ότι δεν γίνεται κάτι, δεν αλλάζει κάτι. Εδώ στην Αθήνα είδαμε τι έγινε προχθές. Κάψανε κτίρια και ευτυχώς που γλιτώσαμε πολλά θύματα που είχαμε το 2008, άμα θυμάστε, που κάποιοι άνθρωποι σκοτωθήκανε τζάμπα στην ουσία. Τι πρέπει να κάνουμε, να κατέβουμε κάτω στους δρόμους, πρέπει να πιάσουμε τα όπλα στα χέρια μας, τι πρέπει να κάνουμε, ποια μορφή επανάσταση σαν αυτή. Αυτό. Να απαντήσουμε σε αυτά και βλέπουμε. Ωραία. Καταρχήν, οι μορφές του αγώνα δεν είναι θέμα γούστου. Δεν είναι σαν τα πουκάμισα που έχουμε στην καταρόβα μας και ανάλογα επιλέγουμε. Οι μορφές του αγώνα είναι πάντα σε συνάρτηση με το περιεχόμενο του αγώνα, με την οξύτητα της αντιπαράθεσης, με το ποιοι είναι τα εμπλεκόμενα υποκείμενα και τι έχουν να αντιμετωπίσουν. Γι' αυτό εγώ προσωπικά δεν αποκλείω καμία μορφή αγώνα. Δεν ξέρουμε ποια μορφή θα πάρει η αντιπαράθεση, ποια μορφή θα πάρει ο κλιμακούμενος κοινωνικός πόλεμος, κοινωνικός, πολιτικός, οικονομικός. Γι' αυτό δεν αποκλείω καμία μορφή πάλι, εγώ προσωπικά. Έτσι. Αυτό θέλει συζήτηση. Τι σημαίνει αυτό. Καταρχήν, οι μορφές του αγώνα πρέπει να είναι σε αντιστοιχεία με τον τρόπο και το επίπεδο συνειδητοποίησης και συγκρότησης αυτών που αγωνίζονται. Να σας δώσω ένα απλό παράδειγμα. Ακούω μερικούς θερμόαιμους, εδώ στην Κρήτη ειδικά, που λένε πράγματα τα οποία δεν θέλω να τα πω από το μικρόφωνο. Έτσι. Και εγώ σας λέω, μαζεύετε μια χούφτα και κάνει αποκοτιές. Δεν είναι πανεύκολο για το σύστημα αυτό να το συνθλίψει παραδειγματικά και να μην ξανασηκωθεί κεφάλι. Δεν μας χρειάζονται μεμονωμένοι ηρωισμοί της αποκοτιάς. Μας χρειάζονται λελογισμένες, αποφασιστικές πράξεις που θα καταδεικνύουν ασυζητητοί συσχετισμούς δυνάμεων και θα θέτουν τους από πάνω πρώτε τελεσμένων. Γι' αυτό έρχομαι και στην τρίτη ερώτηση του παλικαριού εδώ πέρα. Δεν μίλησα για επανάσταση, δεν το έκανα τυχαίο. Δεν ξέρουμε αν θα πάρει τη μορφή επανάσταση. Δεν αποκλείω να γίνει και επανάσταση. Αλλά προεξεγερσιακό κλίμα υπάρχει. Άλλο εξέγερση, άλλο επανάσταση. Η επανάσταση είναι πολύ βαθιά κοινωνική διαδικασία και φύγει πολύ πιο ριζικά πράγματα από τα 5 προτάγματα που θέτουμε ως κίνημα, ως μέτωπο, το ΕΠΑΜ. Επί του παρόντος, δεν νομίζω ότι οριμάζουν οι συνθήκες για μια κοινωνική επανάσταση. Αυτό όπως δεν το αποκλείουμε, δεν ξέρουμε πού θα κλιμακωθεί το πράγμα. Ούτε εμείς λέμε, ελάτε να κάνουμε μια επανάσταση ριζική κοινωνική που θα αλλάξει θέμελα οικονομικές, κοινωνικές, πολιτικές σχέσεις. Όχι. Ένα μίνιμουμ πλαίσιο των 5 στόχων θέτουμε. Το οποίο μπορεί να οδηγήσει σε μεγάλη σύγκρουση. Ναι, μπορεί να οδηγήσει σε μεγάλη σύγκρουση. Μην έχουμε αυταπάτες. Αυτό που έγινε
Την προηγούμενη Κυριακή δεν έχει προηγούμενο. Ήμουν 28-29 Ιουνίου στις διαδηλώσεις στην Αθήνα. Πέρυσι. Καμία σχέση δεν έχει αυτό που έγινε τώρα με εκείνο εκεί. Και κάθε επόμενη φάση δεν θα έχει καμία σχέση με τις προηγούμενες. Να μου το θυμηθείτε αυτό. Κλιμακώνεται ο αγώνας. Οριμάζει ο αγώνας. Να σας δώσω ένα απλό παράδειγμα. Καταγράφηκε και όσοι έχουν ενημέρωση από το διαδίκτυο θα το ξέρουν, δεν λέω κάτι καινούργιο. Μιλούν κάποιοι για πάνω από 1 εκατομμύριο κόσμο. Τι έδειξαν τα φασιστοκάναλα, δεν μπορώ να τα χαρακτηρίσω αλλιώς. Τις φωτιές, τους εμπρισμούς κλπ. Έτσι. Ποιος έβαλε τις φωτιές, μόνος του το είπε ο κύριος Υπουργός Καταστολής. Μόνος του το είπε. Δεν γίνονται τυχαία αυτά, φυσικά δεν γίνονται, αφού είναι δική σου. Αφού είναι δική σου. Αφού όλη η προσοχή στάθηκε ακριβώς στους εμπρισμούς, τι ήθελες να κρύψεις? Το ποτάμι, το οργισμένο της φωνής του λαού ήθελες να κρύψεις. Και αυτό έκανες. Είδατε να δείξουν πουθενά κάτι αεροφωτογραφίες, μάλλον κάτι φωτογραφίες από ορισμένο ύψος, πάρθηκαν και είναι εκπληκτικές. Είδατε, δεν εμφανίστηκαν στα μέσα μαζικής αποκλάκωσης. Τυχαία δεν εμφανιστήκανε. Αυτό ακριβώς θέλαμε. Έτσι. Είναι πραγματικά τεράστιας σημασίας το γεγονός ότι αυτή τη φορά ο λαός δεν υποχωρούσε, ήταν πιο ανυποχώρητος από ό,τι ήταν πέρυσι τον Ιούνιο ή τον Οκτώβριο, στις προηγούμενες μεγάλες συγκρούσεις. Δεν υποχωρούσε. Είχε πάει με μάσκες, μαζευόταν, αναδιπλωνόταν, ανασυντασσόταν, ξανακαταλάμβανε έδαφος, έτσι. Όπου τους τέλειωναν τα κόντου λάψεις και τα χημικά στη μεγαλοψυχία αυτού του λαού οφείλεται το ότι επέζησαν. Έδινε μάχες αποφασιστικές ο λαός, όσο μπορούσε, έτσι, και θα είναι πιο αποφασιστικές αυτές οι μάχες. Να το έχουμε ξεκάθαρο αυτό. Έτσι. Τώρα, το ότι κάψανε κτίρια, εγώ προσωπικά θεωρώ ότι είναι ξεκάθαρο ποιοι τα κάψανε και γιατί τα κάψανε. Κανένας από το κίνημα δεν θα κάψει την κληρονομιά, την αρχιτεκτονική του λαού μας. Εμείς θέλουμε να περιφρουρήσουμε τα κεκτημένα του λαού μας. Θέλουμε να περιφρουρήσουμε την πολιτιστική μας κληρονομιά. Θέλουμε να περιφρουρήσουμε τη δημόσια περιουσία του λαού μας. Στο λαό μας ανήκουν αυτά. Σε κανένα λαμόγιο, σε κανένα το σύλλογο, σε κανένα κατακτητή δεν ανήκουν. Εμείς θα κάψουμε το ποιος μας. Τρελαθήκαμε. Ξέρουμε πολύ καλά τι το κάνουμε αυτό. Έτσι. Επιπλέον, να ξεκαθαρίσουμε το εξής. Οφείλουμε να πάψουμε να πηγαίνουμε ως πρόβατα επί σφαγή σε κάθε επόμενη αναμέτρηση. Αυτό σημαίνει οργάνωση, σύνταξη, συντεταγμένη περιφρούρηση. Ενεργό συντεταγμένη περιφρούρηση. Έτσι. Δεν θα πηγαίνουμε να μας τσεκάζουν σαν τις κατσαρίδες και τα κουνούπια. Και τι θα κάνουμε? Θα οργανωθούμε. Πώς μπορείς να οργανωθείς στα δακρυγόνα? Με διαστηξιογόνα. Είναι παράνομο. Ισχύει ο νόμος κουκούλας. Δεν σε αφήνουνε. 1 εκατομμύριο συλλήψεις μπορούμε να κάνουμε. Μόνο έτσι. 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 Με την αποφασιστικότητά μας και με τη μαζικότητά μας θα καταδείξουμε τους συσχετισμούς δύναμης. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος, πιστέψτε με. Έτσι. Τώρα όσον αφορά το άλλο. Στις μορφές πάλι, πριν πάω στο παλικάρι τον άναργο που μου έλεγε προηγουμένως. Στις μορφές του αγώνα και στο περιεχόμενο του αγώνα θα πρέπει να προσθέσουμε πράγματα τα οποία ίσως είναι πρωτόγνωρα, ίσως είναι ανήκουστα. Εγώ δεν θεωρώ ότι είναι παροχημένη η απεργία. Τι απεργία να κάνει όμως ο μικρομαγαζάτορας που κλείσει το μαγαζί? Τι να απεργήσει, αφού είναι κλειστό το μαγαζί, τι να απεργήσει? Έτσι. Υπάρχουν μορφές οι οποίες όμως έχουν νόημα. Κοιτάξτε τι έγινε με τις καταλήψεις υπηρεσιών και υπουργείων. Πώς τρόμαξανε, πώς συγκλονιστήκανε και με τα στοιχεία που βγήκαν στη χώρα. Μπορούμε να κάνουμε τέτοιες μορφές. Μπορούμε να χτυπήσουμε με μορφές ασύμμετρων απειλών εκεί που δεν περιμένουν και εκεί που πονάει το σύστημα. Στους πρακτικούς μηχανισμούς του συστήματος, στα χαράτσια, έτσι. Ξέρετε, μπορείτε να ψάξετε να βρείτε πού το σύστημα πονάει και πού να το χτυπήσουμε οργανωμένα, συγκροτημένα. Έτσι. Δεν έχεις να πάρεις φράγκο και θα σου αποκλείσουμε πηγές παρασιτισμού και αφέμαξης του λαού μας. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Μπορούμε να οργανώσουμε μορφές αλληλεγγύης. Όλα αυτά είναι μορφές πάλης. Και θα βρούμε και άλλες μορφές πάλης. Πρέπει να βρούμε τέτοιες μορφές πάλης οι οποίες θα γίνουν με την καρδιά και με τον νου το λαό μας. Από την επιστημονική ανάλυση και διάλεξη
από το σύγγραμμα και το επιστημονικό κείμενο και άρθρο, ηλεκτρονικό ή στο χαρτί, μέχρι το έργο τέχνης, την ταινία, το τραγούδι, το ντοκιμαντέρ, την εικόνα, έτσι, το άγγιγμα στο χέρι, είμαστε μαζί αδερφέ. Απλά πράγματα. Απλά τα οποία όμως θα κάνουν τη μεγάλη διαφορά όταν γίνουν συσχετισμοί δυνάμεων. Εκεί θα κάνουν τη μεγάλη διαφορά. Έτσι. Δεν υπάρχει λοιπόν ένας τύφλος ούτης των μορφών της πάλης. Το περιεχόμενο και η οξύτητα της πάλης θα μας βάλει μπροστά στα καθήκοντα και στα διλήμματα της κάθε φάσης του αγώνα. Και εκεί θα τα λύσει μόνο ο λαός, ο οποίος, προσέξτε, είπα πριν κάτι όσον αφορά το υποκείμενο. Είπα κάτι όσον αφορά τις μορφές διακυβέρνησης που θα πρέπει να είναι και αρχές λειτουργίας του δικού μας μετοπικού κινήματος. Ο λαός γίνεται υποκείμενο στο βαθμό που παίρνει τις τύχες του στα χέρια του. Ο λαός αυτός θα αποφασίζει τι μορφές πάλης θα έχει, στο βαθμό που θα αναμετρά το είναι του και τους συσχετισμούς δυνάμεων που θα βλέπει που θα είναι αποτελεσματική η μάχη του. Γι' αυτό δεν υπάρχει συνταγή. Και επιπλέον πρέπει αυτός ο λαός να καταλάβει ότι είναι δική του υπόθεση και οι μορφές της πάλης και η συγκυρία και τα διακυβεύματα του αγώνα κάθε φορά. Και όχι κάποιον που θα του πούνε φιλάρα, εγώ ξέρω, εγώ σου λέω, σε καθοδηγώ, εσύ απλώς έλα από αυτού μου, χειροκρότησέ με, ψήφισέ με, ακολούθα με. Αυτό τέρμα. Έτσι. Χρειάζεται ο ίδιος ο λαός με τα λόγου γνώσεως να καταλαβαίνει, να αντιλαμβάνεται σε κάθε συγκυρία τι μπορεί και τι οφείλει, τι πρέπει να κάνει. Σε ανυποχώρητο αγώνα. Έτσι. Βέβαια, ο αγώνας πρέπει να είναι ψυχωμένος. Πρέπει να είναι αποφασιστικός. Και πρέπει να καταλάβουμε ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι έτοιμοι να τα δώσουν όλα. Και υπάρχουν ανάμεσα μας τέτοιοι άνθρωποι. Έτσι. Όσον αφορά το ερώτημα του παλικαριού, τι θα κάνουμε εμείς που είμαστε κοντά στα 30 και πρέπει κάπως να ζήσουμε την οικογένειά μας ή να κάνουμε οικογένεια. Είπα προηγουμένως κάτι για όρους γενοκτονίας. Όροι γενοκτονίας σημαίνουν μεταξύ άλλων και το ότι τα παιδιά αυτά τα οποία θα μας δώσουν εγγόνια περιέρχονται σε μια τέτοια κατάσταση στην οποία δεν θα κάνουν και φαμιλιές, δεν θα κάνουν οικογένειες. Έτσι, θα το επιτρέψουμε? Εγώ λέω όχι. Με τίποτα. Τώρα, δεν μπορώ να δώσω κατεύθυνση. Δεν ξέρω τι ζωή τραβάει κάθε οικογένεια, το κάθε άτομο, το κάθε σπίτι και τι προβλήματα έχει να λύσει. Είμαι δάσκαλος πανεπιστημιακός. Επικοινωνώ με παιδιά μου, απόφοιτους του Πολυτεχνείου μας, από όλο τον κόσμο. Έχουν ξενιτευτεί πάρα πολλά παιδιά. Και είναι στο μετέχνιο να έρθουν εδώ να πολεμήσουν, να παλέψουν ή να κάτσουν εκεί και να στέλνουν το έβασμα στην οικογένεια που υποφέρει. Είναι μεγάλα τα διλήμματα. Ειλικρινά δεν ξέρω τι να πω. Και δεν είμαι αρμόδιος να πω. Εγώ όμως προσπαθώ να προτρέψω όσο γίνεται μάχημη νεολαία να βρει όσο γίνεται κουράγια, δυνατότητες να παλέψουμε εδώ. Γιατί πείτε μου σας παρακαλώ, εάν η αφέμαξη πάρει και τη μορφή μαζικής φυγής του πιο ενεργητικού, του πιο ζωντανού, του πιο καταρτισμένου κομματιού της νεολαίας μας, εμείς οι μεσήλικες και τα γερόντια που θα απομείνουμε, τι θα κάνουμε? Ας τον αναλογιστούμε και αυτό όσο μπορούμε. Φυσικά εγώ δεν μπορώ να δώσω συνταγή, δεν μπορώ να πω κάνει εκείνο ή μην κάνεις άλλο, αλλά νομίζω ότι πρέπει όσο μπορούμε να τον δώσουμε αυτόν τον αγώνα. Και στη χώρα μας να τον δώσουμε αυτόν τον αγώνα. Πέτρο. Ευχαριστώ, παρακαλώ, μπορείτε να μας αναλύσετε τα υπέρ και τα κατά της δραχμής των ελληνικών κομμάτων της δραχμής. Υπάρχει μια παρόμοια σε αυτό, να δείξουμε μαζί. Εδώ έχει γίνει πραγματικά πολύ επικίνδυνη προπαγάνδα. Έχει δημιουργηθεί μια τέτοια συστηματική προπαγάνδα που προσπαθούν να δαιμονοποιήσουν οποιαδήποτε ιδέα απεμπλοκής από το ευρώ. Έχει γίνει μια μορφή τρομοκρατίας. Μάλιστα σε κάποια γενιά η οποία δεν πολύ θυμάται τι είναι το άλλο νόμισμα, προσπαθούν να δώσουν μια ψευδή εικόνα, σαν να ήταν, ας πούμε, να ζούσαμε στα δέντρα ή στα σπήλαια και να τρώγαμε ομί τη μάνα μας,
όσο είχαμε εθνικό νόμισμα? Δεν ξέρω. Εδώ υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν ζήσει και με εθνικό νόμισμα. Δεν λέω ότι ήταν παράδεισος, διάολε. Αλλά δεν ήμασταν και βάρβαροι. Ζούσαμε. Και μάλιστα καταφέραμε και βελτιώναμε το βιωτικό μας επίπεδο. Κάποιοι μπορούν να συγκρίνουν και τους ρυθμούς βελτίωσης του βιωτικού επίπεδου όσο είχαμε εθνικό νόμισμα, με τη φάση στην οποία δεν είχαμε εθνικό νόμισμα. Μεταξύ των επιπτώσεων της απουσίας εθνικού νομίσματος είναι και το γεγονός ότι από το 2001 περάσαμε σε νέες μορφές αφέμαξης πλούτου από τους εργαζόμενους. Τι μορφές είναι αυτές? Μέσω του μαζικού και σχετικά χαμηλότοπου δανεισμού. Τι σημαίνει δανεισμός του νοικοκυριού? Δανεισμός του νοικοκυριού σημαίνει μετάθεση της υποχρέωσης αμοιβής για την εργασία εδώ και τώρα του εργαζόμενου για το αύριο, το μεθαύριο, για μερικές δεκαετίες μετά. Σημαίνει πρακτικά ότι αντί για μισθό έπαιρνες πλαστικό χρήμα το οποίο εσύ ο ίδιος χρεωνόσου και μάλιστα με δουλοπρεπείς πάλι όρους, διότι ποιος θα απεργήσει, ας πούμε, αν τρέχει η δόση για το δάνειο στην τράπεζα? Δεν θα μπορέσει να πληρώσει την επόμενη δόση του επόμενο μήνα. Υποδούλωση λοιπόν. Εξαναποδισμός μέσω της μετατροπής του μισθού σε κάτι το οποίο θα έρθει μετά μέσω του δανεισμού και μέσω τέτοιων μορφών καταναλωτικών, στεγαστικών και λοιπόν δανείων. Έτσι. Επιπλέον πρέπει να ξεκαθαρίσουμε το εξής. Όταν μιλάμε για νόμισμα, δεν είναι ένα τεχνικό εργαλείο. Μας λέει το εξής περίεργο παραμύθι. Εκ πρώτης όψης περίεργο, εκ μέρους τους είναι πολύ πονηρό. Τι θέλεις τώρα, τη δραχμούλα της ψωροκόστενας ή το ισχυρό ευρώ των 300 εκατομμυρίων, πώς είναι 250 εκατομμύρια η ζώνη του ευρώ? Και φυσικά ο φουκαράς λέει, με τους πολλούς θα πάω, με τους λίγους θα πάω. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Διότι πείτε μου σας παρακαλώ, πού μαζεύονται μαζί λύκοι και πρόβατα για να μοιράσουν το φαΐ? Περί αυτού πρόκειται. Κοινό νόμισμα σημαίνει απροστάτευτος δημοσιονομικά θα μοιραστεί στους όρους του παιχνιδιού των πιο ισχυρών χρηματοπιστωτικά, βιομηχανικά, εξαγωγικά. Υπάρχουν μελέτες, ανεπιφύλακτα σας συνιστώ, εκτός από τα σχετικά άρθρα του συναγωνιστή του Δημήτρου του Καζάκη, που θα τα βρείτε και στο βιβλίο που νομίζω πωλείται στην είσοδο. Σας συνιστώ επίσης τα κείμενα της Διεθνούς Ερευνητικής Ομάδας υπό τον οικονομολόγο, Έλληνα οικονομολόγο Λαπαβίτσα από το Λονδίνο. Έχουν βγει 2 βιβλία, στα οποία παρουσιάζεται πραγματικά πώς ο μηχανισμός του σκληρού νομίσματος με τους όρους του χρηματοπιστωτικού κεφαλαίου που λέγεται ευρώ λειτουργεί σαν ένα εργαλείο το οποίο τα ελλείμματα του Νότου τα κάνει πλεονάσματα του Βορρά. Τα ελλείμματα της περιφέρειας της Ευρωζώνης τα κάνει πλεονάσματα του πυρήνα της Ευρωζώνης. Είναι μηχανισμός αφέμαξης. Είναι μηχανισμός που αναπαράγει, ενισχύει και μεγαλώνει την ψαλίδα, την ανισότητα ανάμεσα σε κέντρο και περιφέρεια της Ευρωζώνης. Έτσι. Είναι αποδεδειγμένο επιστημονικά γεγονός αυτό, δεν είναι της φαντασίας μας. Τώρα, προσπαθούν να εμπλέξουν σε φοβίες, όπως έλεγα προηγουμένως, τον μικροκαταθέτη, αυτό που έχει ένα ψιλοκοπόδεμα, θα ακούτε τι τραγικές ιστορίες έχουν, τους τα τρώνε οι αρρωγοί, τα παίρνουν τα πόνες σε καζοτενεκέδες και τα χτίζουν σε τείχους κλπ. Μιλάμε για ένα πανικό, έτσι. Ο οποίος είναι ενδεικτικός ακριβώς του τι θέλουν να κάνουν. Θέλουν να σε κρατήσουν σε τρομοκρατία. Το ξαναλέω. Μετάβαση σε εθνικό νόμισμα μπορεί να γίνει με πολλούς τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι αυτός στον οποίο απεργάζονται ήδη αυτοί. Να περάσουμε δηλαδή σε ένα μεσογειακό ευρώ, περιφερειακό ευρώ ή ευρωδραχμή, υπάρχουν πολλά τέτοια σενάρια που παίζουν, με τον οποίο τρόπο θέλουν να δεσμεύσουν την πλήρη αποπληρωμή του χρέους υπέρ τους και με εγγυήσεις ανεξάρτητα από το ποια κυβέρνηση θα έχουν. Βλέπε Χούντα. Βλέπε Χούντα. Χούντα διαρκείας. Έτσι. Συνεπώς δεν είναι πανάκια από μόνη της μετάβαση σε εθνικό νόμισμα. Για να λειτουργήσει το εθνικό νόμισμα
για γενναία αναδιανομή του εισοδήματος υπέρ των εργαζομένων, υπέρ των ανθρώπων που μοχθούν και παράγουν τον πλούτο, πρέπει να λειτουργήσει με λαϊκή κυριαρχία, με όρους νίκης δηλαδή του κινήματός μας. Έτσι. Συνεπώς, μετάβαση σε εθνικό νόμισμα μπορεί να έχει αποτελεσματικότητα μόνο αν γίνει με τους όρους της νίκης αυτού του κινήματος. Δεν είναι από μόνο του πανάκια αυτό. Έτσι. Αλλά το ξεκάθαρο είναι ότι χωρίς εθνικό νόμισμα, χωρίς κυριαρχική δημοσιονομική πολιτική, χωρίς διευθέτηση των ροών του κεφαλαίου, με τελωνία, με δασμούς, με φορολόγηση, με έλεγχο των ροών του κεφαλαίου, με έλεγχο της αφέμαξης κεφαλαίων που γίνεται στις ελβετικές τράπεζες, στις offshore και όλη αυτή τη ληστεία που διαπράττει εις βάρος του ελληνικού λαού σήμερα, χωρίς αυτό το πράγμα δεν μπορούμε να έχουμε ανάταξη της οικονομίας μας προς όφελος του λαού. Αυτό πρέπει να γίνει ξεκάθαρο. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Πραγματικά δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Τώρα, μία τελευταία επισήμανση. Εάν δείτε την ιστορία της οικονομίας διεθνώς, θα διαπιστώσετε ότι τουλάχιστον 6 νομισματικές ενώσεις έχουν διαλυθεί στην ιστορία της παγκόσμιας οικονομίας. Τουλάχιστον 6. Δεν χάλασε ο κόσμος. Σωθήκανε λαοί από τη διάλυση αυτών των νομισματικών ενώσεων. Μία από αυτές τις 6 την έχουμε φάει στη μάπα και εμείς με την προηγούμενη χρεοκοπία, με τον άλλο εθνάρχη, το 1932. Είχαμε τότε νομισματική ένωση με τη Χρυσή Λίρα, την Αγγλική. Με τους όρους των άλλων, του ισχυρού νομίσματος, της βαριάς ισχυρής δραχμής που ήταν δεσμευμένη με την Αγγλική Χρυσή Λίρα, έγινε η χρεοκοπία του 1932. Και η λαό που οδήγησε. Έτσι. Η Αργεντινή δεν είχε τη δέσμευση 1/1 με το δολάριο. Όλες οι οικονομίες δεν είχαν τον χρυσού κανόνα μέχρι τη συνθήκη του Bretton Woods. Ο χρυσός κανόνας έγινε κανόνας του δολαρίου. Με ακαριαία μετατροπή των ΗΠΑ σε πλανηταρχεύουσα και οικονομικά υπερδύναμη. Και με μονοπόληση του δικαιώματος να τυπώνει αυτή παγκόσμιο χρήμα. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Σημαίνει ότι αυτή η χώρα έχει προνομιακά τη δυνατότητα να εξάγει τα προβλήματά της και να τα μοιράζει σε όλο τον πλανήτη. Και να απομυζά πλούτο από όλο τον πλανήτη. Βάζει το μηχάνημα εκτύπωσης δολαρίων και τυπώνει πράσινα χαρτάκια. Έτσι. Αυτό κάνει. Και έτσι λειτουργεί. Έτσι. Σκληρή δημοσιονομική πολιτική με περιορισμένο δικαίωμα έκδοσης κρατάει η Ευρωπαϊκή Ένωση σήμερα. Γιατί θέλει να παίξει ακριβώς με τους όρους του χρηματοπιστωτικού συστήματος. Με τους όρους του τραπεζικού και παρατραπεζικού κεφαλαίου. Κανένας λοιπόν δεν πέθανε επειδή έφυγε από μια νομισματική ένωση. Του αντίον, όπου ανίσχυρες χώρες, ασθενέστερες οικονομικά, βιομηχανικά, εξαγωγικά, έκαναν μια νομισματική ένωση με ισχυρότερες χώρες, αυτή πάντα λειτουργήσε προς όφελος των ισχυρών και ως αφέμαξη των ανίσχυρων. Αυτό το πράγμα πρέπει να κάνουμε και σήμερα. Να ξεφύγουμε από το Σουρλομανδία και τη φυλακή των λαών που λέγεται Ευρωζώνη και Ευρωπαϊκή Ένωση και να ανακτήσουμε την κυριαρχία μας. Όχι για να ζούμε μοναχικά και αποκομμένοι από τον υπόλοιπο κόσμο, αλλά για να φτιάξουμε αμοιβαία επωφελείς σχέσεις σε ισότιμη βάση με τους όρους που εμείς θέλουμε, παίζοντας το παγκόσμιο παιχνίδι με ισότιμους πραγματικά όρους και όχι με αυτή τη φυλακή στην οποία μας έχουμε εντάξει σήμερα. Δέχεται στο Σύνταγμά μας υπάρχει άρθρο το οποίο αναφέρει ότι αν το 51% των καταγεγραμμένων ψήφων σε μια ψηφοφορία είναι λευκά, τότε όλα τα κόμματα μηδενίζονται και απαιτείται η επανίδρυσή τους ή η ίδρυση νέων για να ξαναγίνουν εκλογές. Και αν ναι, πώς το κρίνετε ως τρόπο αντίδρασης? Να ρωτήσω κάτι το οποίο είναι πολιτικό και έχει σχέση ίσως να το συζητήσετε. Το ΕΦΑΜ έχει έρθει σε επαφή με τους υφιστάμενους πολιτικούς φορείς, τα κόμματα, ή σκέφτεται να προχωρήσει στη στήριξη, στη λειτουργία κάποιου νέου πολιτικού φορέα.
Καταρχήν, από όσο θυμάμαι, το Σύνταγμα δεν υπάρχει τέτοια πρόβλεψη που να λέει για το 51%. Δεν ξέρω να το ξανακοιτάξω, δεν θυμάμαι να υπάρχει τέτοιο άρθρο. Επίσης, υπάρχει συγκεκριμένος εκλογικός νόμος κάθε φορά και υπάρχουν συγκεκριμένες ερμηνείες του εκλογικού νόμου. Κατά κανόνα, η κυρίαρχη πρακτική στις εκλογικές διαδικασίες είναι να απορρίπτουν λευκά, άκυρα αποχές και να βγάζουν ποσοστά επί των εγκύρων ψηφισάντων. Αυτή είναι η πάγια τακτική που ακολουθούν μέχρι σήμερα. Δεν νομίζω ότι κάτι άλλο σκοπεύουν να κάνουν τώρα. Όχι να βγάζουν έξω τα λεφτά. Καταμετρούνται σαν δύναμη. Όχι, υπάρχει νόμος για αυτό. Τίποτα. Όλα είναι ισοδύναμα, όλα. Λεφτά και άκυρα είναι το ίδιο. Και αποχές, όλα είναι ισοδύναμα. Καταλαβαίνετε. Που σημαίνει ότι του συμφέρει πάρα πολύ η δυσαρέσκειά μας σήμερα να πάρει τη μορφή της αποχής του λευκού και του άκυρου. Τα πετούν στην άκρη και 10 άτομα να ψηφίσουν στα 10 εκατομμύρια έχουν βγάλει αυτούς που θέλουν. Απλά και στα ράντα. Έτσι, δηλαδή. Υπάρχει στο ίντερνετ αυτό η ερώτηση είναι. Δεν νομίζω να υπάρχει ποσοστό που να διακριβώνεται με κάποιο τρόπο. Σας λέω, η πάγια πρακτική μέχρι τώρα είναι αυτή. Και επιπλέον νομίζω ότι υπάρχει μια Singular, λέγεται μια εταιρεία η οποία αναμειγνύεται και βγάζει, ιδιωτική εταιρεία, η οποία βγάζει τα αποτελέσματα τελευταία συστηματικά. Αυτό είναι πάρα πολύ ύποπτο και δεν ξέρω θεσμικά από ποιον μπορεί να καλύπτεται. Έτσι. Ένα πράγμα μπορώ να σας πω με βεβαιότητα. Βλέποντας τις διαθέσεις των διεθνών δυναστών μας, του καθεστώτος κατοχής και των δοσύλλογων, να λάβετε υπόψη ότι θα τρενάρουν όσο μπορούν τις εκλογές. Ξεκινήσανε από το Φλεβάρι, μιλήσανε για Μάρτι, μιλήσανε για Απρίλη, μιλάνε για Μάη, μιλάνε για φθινόπωρο. Οι Γερμανοί μιλάνε για 13-14 και άλλες χώρες. Θα δείτε ότι θα παίξουν όλα τα σενάρια και αυτό που λένε απρόσκοπτη συνέχεια για να υπάρχει εμπιστοσύνη για τον μηχανισμό σωτηρίας, τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Σωτηρίας της χώρας μας, τη σωτηρία του ομάραντος, μπορεί να καταλήξει σε μια διαιώνιση μιας χούντας. Με επικεφαλής δοτό, τεχνοκράτη, τραπεζίτη, αυτό το κυμπόρκ που μιλάει με τη μεταλλική φωνή και δεν ξέρει πραγματικά τι θα πει ανθρώπινος πόνος, τέτοιους ανθρώπους θέλουν, αδίστακτους θέλουν, έτσι. Η πρώτη διακήρυξή του ήταν ότι δεν ξέρει κανένα πολιτικό κόστος και δεν τον ενδιαφέρει. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Θα σας πεθάνω και σκασίλα μου σημαίνει σε απλά ελληνικά. Πρέπει να μάθουμε να αποκρυπτογραφούμε τι μας λένε τα λαμόγια που μας κυβερνάνε. Όταν λέει ότι δεν τον ενδιαφέρει το πολιτικό κόστος, αυτό σημαίνει. Ότι δεν έχω να δώσω λόγο σε κανένα από εσάς. Θα σας πεθάνω και εσάς και τους απογόνους σας και σκασίλα μου οι ζωές σας. Αυτό το πράγμα σημαίνει. Λοιπόν, να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν είναι τόσο εύκολο να πάνε σε εκλογές. Και αν πάνε σε εκλογές, να είσαστε σίγουροι ότι θα πάνε με τους χειρότερους όρους για το λαό. Θα προσπαθήσουν να κάνουν και εκλογές βίας, νοθείας και ό,τι άλλο τους κατεβάσει πούτρα τους. Αρκεί να διαιωνίσουν την κατάστασή τους. Οι παλιοί θυμούνται του 61 τι έγινε. Επί του άλλου Εφράτη, του Καραμαλή. Που ψήφισαν δέντρα, πεθαμένοι. Έτσι. Η ψηφιακή τεχνολογία έχει πολύ μεγαλύτερες δυνατότητες από τον καιρό που είχαν τότε το κράτος και παρακράτος του 61. Το μετεμφυλιοπολεμικό. Να είστε σίγουροι. Εκβιασμό ανθρώπων. Βεβαίως, γιατί δεν θα σας δώσουμε τη δόση, θα πεθάνετε, δεν θα πάρετε μισθό, ψηφίστε μας, θα παίξουν πολλά παιχνίδια. Έτσι θα έχουμε εκλογές βίας και νοθείας. Γι' αυτό πρέπει να απαιτήσουμε με τοπικά τη μέγιστη δυνατή συσπήρωση για πλήρως ελεύθερες, διαφανείς και κατά από λαϊκό έλεγχο εκλογές. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό το συνδυάζω με το άλλο το ερώτημα για το τι κάνει το ΕΠΑΜ, για το αν έχει επαφές με άλλους πολιτικούς φορείς, με κόμματα και για το αν θα λειτουργήσει ως αυτοτελής πολιτικός φορέας. Η ιδρυτική μας διακήρυξη είναι το βασικό κείμενο αυτοπροσδιορισμού μας. Εκεί λέμε ξεκάθαρα τι θέλουμε. Είμαστε μέτωπο. Έτσι. Είμαστε μέτωπο σημαίνει ότι λειτουργούμε ως καταλύτες για την αλλαγή συσχετισμών δυνάμεων, με όποια μορφή και αν πάρουν αυτές οι αλλαγές συσχετισμών δυνάμεων. Και σκοπός μας δεν είναι να διονύσουμε την ύπαρξή μας καταπορούμενη ως άλλο ένα κόμμα, μία από τα ίδια και πάει λέγοντας. Θυμίζω ότι με τα πολιτευτικά υπήρξαν άλλα υποτιθέμενα
λαϊκά κινήματα, σοσιαλιστικού μάλιστα δίθεν προσανατολισμού, τα οποία καπηλεύτηκαν με πολύ συγκεκριμένο, δημαγωγικό και καταστροφικό τελικά τρόπο. Αυτοί μας οδήγησαν στην Τρόικα, αυτοί μας οδήγησαν σε αυτόν τον δοσυλλογισμό και την κατοχή. Καπηλεύτηκαν την εμπιστοσύνη του λαού με πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Να μην επιτρέψουμε να γίνει κάτι τέτοιο. Και αυτό θέλει αγώνα να μην γίνει. Τώρα, το αν εμείς ως ΕΠΑΜ δημιουργήσουμε κάποιο πολιτικό φορέα, εδώ παιδιά υπάρχουν μερικά αλλά. Δηλαδή, καταρχήν επίκειται ένα συνέδριο, το οποίο πρέπει να γίνει σε λίγους μήνες. Αν λύσουμε μερικά τεχνικά οργανωτικά ζητήματα, μεταξύ των οποίων και η συγκρότηση πυρήνων, τομέων, η οργανωτική συγκρότηση και η εκπροσώπηση με μέτρο στο επικείμενο συνέδριο των μελών του ΕΠΑΜ. Έτσι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό μέτρο το οποίο πρέπει να ληφθεί άμεσα. Να καταχωρηθούμε, να δούμε ποιες είναι οι δυνάμεις μας, ποιες είναι οι δυνατότητες, ποιες είναι οι προθέσεις μας, ποιες είναι οι διαθεσιμότητες του αγώνα μας και αντίστοιχα σε πραγματικά δημοκρατική διαδικασία, σε ένα πανελλαδικό σώμα, συνέδριο, να δούμε πώς θα επαναπροσδιορίσουμε και θα συγκεκριμενοποιήσουμε τις συντηρητικές μας αρχές, τις αρχές της συντηρητικής μας διακήρυξης. Ως συνέδριο μπορούμε να τις τροποποιήσουμε. Παραδείγματος χάρη υπάρχουν θέσεις οι οποίες επιδέχονται τώρα τροποποίηση. Κατά την ταπεινή μου άποψη, η αρχή για την έξοδο από το ευρώ χάνει το νόημά της εάν την αποδεσμεύσουμε από την αποδέσμευση από την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση. Νομίζω ότι οριμάζει τη συνείδηση του λαού και κάτι παραπάνω από αυτό που υπάρχει στην πολιτική μας διακήρυξη. Αλλά δεν είναι εγώ που θα το αποφασίσω, ούτε τα προσωρινά όργανα, όπως η Πολιτική Επιτροπή, στην οποία έχω την τιμή να έχω εκλεγεί στην ιδρυτική μας διάσκεψη. Αυτό είναι η υπόθεση του επικείμενου συνέδριου. Σε ευρεία βάση, με ένα αποσυνεδριακό πλατή δημοκρατικό διάλογο, όπου θα δούμε τι πραγματικά μας χρειάζεται. Υπάρχει μια νομική τεχνική πλευρά και μια ουσιαστική. Παραδείγματος χάρη, στα πλαίσια της αλληλεγγύης, της ιατρικής αλληλεγγύης κλπ., υπάρχουν από την ομογένεια άνθρωποι που έχουν στείλει μερικά κοντέινερ με φάρμακα και προμήθειες, τα οποία όμως δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε γιατί δεν έχουμε νομική προσωπικότητα. Οι νομικοί του ΕΠΑΜ λένε ότι ενδεχομένως η μόνη νομική προσωπικότητα που μπορούμε να έχουμε είναι κόμμα, που θα μας επιτρέπει να διαχειριστούμε και τέτοια πράγματα. Συνδρομές, λειτουργικά έξοδα, βιβλία, έλεγχος. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Μην μας πω ότι είμαστε πάλι άλλο ένα λαγόγιο. Ενδέχεται πιθανώς από το συνέδριο να βγει μια απόφαση για τυπική τουλάχιστον καταχώρηση του ΕΠΑΜ ως κόμματος. Τυπική, νομική. Το αν θα γίνει ουσιαστική αυτή η καταχώρηση θα εξαρτηθεί πάλι από το συνέδριο. Και θα εξαρτηθεί με ποιο πνεύμα. Στη στόχευση ενός μετώπου, σαν το ΕΠΑΜ, είναι και η συσπήρωση ατόμων, συλλογικοτήτων και φορέων. Εγώ προσωπικά δεν αποκλείω, τουναντίον εύχομαι, συλλογικότητες, σύλλογοι, πολιτικοί φορείς, να ενταχθούν σε ένα μεγάλο μέτωπο, κάτι σαν το προηγούμενο που έχουμε στην ιστορία μας, σαν το ΕΑΜ. Όπου όμως δεν πήγαν ο καθένας με την κομματική του φαρέτρα να καπελώσει αυτό το παλαϊκό μέτωπο που έκανε το έπος της αντίστασης. Αλλά μπήκαν αφήνοντας στην άκρη τις κομματικές τους ιδιαιτερότητες, όχι ξεχνώντας ο καθένας τι περιστατεί. Είπαν όμως ένα πράγμα. Εδώ προέχει να σώσουμε το λαό μας, να απελευθερώσουμε τη χώρα μας από αυτή τη λέλαπα. Και μετά βλέπουμε. Μετά αν συγκρουστεί ο δεξιός με τον αριστερό, το κεντρό και όποιον άλλο θέλει, πάνω σε προτάγματα, προγράμματα, στρατηγικές και τακτικές. Ας ενωθούμε στο μέτωπο σωτηρίας του λαού μας και του τόπου μας τώρα και τα υπόλοιπα τα βλέπουμε. Δεν ξέρω λοιπόν ποια μορφή θα πάρει αυτό και δεν μπορούμε να το προδικάσουμε ποια μορφή θα πάρει αυτό. Μπορεί να γίνει ένα μετοπικό σχήμα το οποίο θα πάει να εκφραστεί και εκλογικά. Δεν το αποκλείω αυτό. Έτσι. Εκείνο όμως το οποίο εγώ προσωπικά απέφχομαι, προσωπική άποψη λέω τώρα, είναι να καταγραφούμε βιαστικά σαν ένα ακόμα κόμμα, να μας ταυτίσει ο κόσμος με μία από τα ίδια, να σπείρουμε καινούργια απογοήτευση και να καταγραφούμε σαν μια ομαδούλα που θα βγάλει και μερικούς βουλευτάκιους τώρα, σε μια επόμενη εκλογική αναμέτρηση και τελείωσε. Όχι. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι μέχρι τέλους ένας αγώνας που θα οδηγήσει στην εκπλήρωση αυτών των 5
στόχων βράχη μεσοπρόθεσμων και από εκεί και πέρα ας διαλυθούμε. Εμείς δεν έχουμε καμία καΐλα. Ξέρετε, στα κομματικά μορφώματα υπάρχει ένας περίεργος συλλογικός εγωισμός της πρωτιάς και της αποκλειστικότητας. Το είπε και προηγουμένως η κυρία Βαλαβάνη ως προσπάθεια καπελώματος. Το βλέπουμε ως εκπληρώνεται αυτό. Εμείς δεν έχουμε καμία καΐλα. Ας πούμε στο μέτωπο του όχι που θέλουμε να συγκροτήσουμε. Να βγουν οι άλλοι και να πούνε ναι, εμείς είχαμε την πρωτοβουλία. Και ας την έχουμε εμείς, ώστε πάμε. Ας πούνε ότι την έχουν άλλη την πρωτοβουλία. Ας περπατήσει η μετοπική συγκρότηση που θα αλλάξει συσχετισμούς. Και ας μην βγαίνουμε εμείς μπροστά. Δεν θέλουμε εμείς να, πώς να σου το πω, να καρποθούμε, να εισπράξουμε, να εκταμιεύσουμε ή να επενδύσουμε, χρησιμοποιήστε όποια άλλη ορολογία πολιτική, πολιτικά, τι θέλετε. Κάποια πρωτεία, κάποια αποκλειστικότητα. Όχι. Εμείς θέλουμε να είμαστε καταλήτης σε αυτή τη μεγάλη παλαϊκή μετοπική συσπήρωση του λαού μας. Μπορούμε να το πετύχουμε. Θα είναι ευχής έργο. Έτσι. Δεν θέλουμε να ξαναφτιάξουμε μία από τα ίδια. Αυτό να γίνει ξεκάθαρα. Οι αρχές μας δεν μας το επιτρέπουν αυτό. Θα το κάψουμε αυτό το εγχείρημα, εάν του προσδώσουμε χαρακτηριστικά μιας από τα ίδια. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι. Εάν έρθει κύριε ώρα που πούμε ότι κοινωνία της προγραμμάτων μας και τότε φυσικά τέτοιο, σίγουρα δηλαδή τους τρομοκρατούν θα γίνει επάρκους αγορές, δεν θα έχουμε πεθαίνοντα, δεν θα έχουμε φάρμακα, δεν θα έχουμε τίποτα. Ισχύουν όλα αυτά ή είναι απλά ένα μέρος της τρομοκρατίας για να μην δεχτούμε να προχωρήσουμε σε περαιτέρω ενέργειες και να γίνει κάτι ουσιαστικό στην ουσία. Πολύ καλή ερώτηση. Και ευχαριστώ. Λοιπόν, οι τρομοκράτες, ξέρετε, προσπαθούν να μας κάνουν να πιστέψουμε ότι στα σίγουρα υπάρχει μετά θάνατο ζωή, αλλά μετά το ευρώ δεν υπάρχει ζωή. Είναι φοβερό πραγματικά αυτό που γίνεται. Η κλίση εγκεφάλων είναι τρομακτική. Συγγνώμη, παιδιά, με τι πήγαιναν τα οχήματά μας, τα αεροπλάνα μας, τα καράβια μας, πριν μπούμε στο ευρώ? Δεν αγοράζαμε τότε καύσιμα. Με συνάλλαγμα. Με συναλλαγματικά αποθέματα. Κάθε οικονομία που έχει δημοσιονομική κυριαρχία, στοιχείο της δημοσιονομικής κυριαρχίας της είναι οι διακρατικές σχέσεις, τα συναλλαγματικά αποθέματα και οι διεθνείς συναλλαγές σε κυριαρχική βάση. Με όρους που εσύ τους καθορίζεις. Με τελωνειακούς δασμούς, με ελέγχους ροών και ούτω καθεξής. Αυτά τα οποία δεν διαθέτουμε σήμερα δηλαδή. Έτσι. Θα σας πω το εξής απλό. Ανοίγουμε έναν αλληλόχρεο λογαριασμό με χώρες εξαγωγής πρώτων υλών και ενέργειας που εμείς δεν έχουμε και προχωράμε. Πώς το κάναμε τόσα χρόνια? Το 85% των υδρογοναθράκων που χρησιμοποιούμε το παίρνουμε από τη Ρωσία. Ένα 15-16% από το Ιράν. Τώρα μας αναγκάζουν να κάνουμε εμπάρκο στο Ιράν. Έτσι. Με το οποίο ο Ιράν είχαμε προνομιακούς όρους στη σχέση της εισαγωγής του πετρελαίου. Έτσι. Θα καταργηθεί και αυτό. Η Ρωσία μας ζητάει χρόνια 5 απλά πραγματάκια. Ένα απλό πραγματάκι. Αγκυροβόλιο στο Αιγαίο για το στόλο της. Και να μας δίνει πετρέλαιο. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Όπως είχαμε κάτω από τα αντικύθερα το αγκυροβόλιο του Σοβιετικού στόλου, έτσι να έχουμε και του Ρωσικού στόλου. Το είχαμε αυτό και η Χούντα το σεβάστηκε αυτό. Έτσι. Να σας πω κάτι άλλο. Επί Χούντας, η τότε Σοβιετική Ένωση, το αντίπαλον δέος παρακαλώ, το σιδηρούν παραπέτασμα όσοι θυμούνται οι παλιοί, με την τρομοκρατία και τον ψυχροπολεμικό αντικομμουνισμό που επικρατούσε στη χώρα, μας έδινε ατμοστροβίλους παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας με κάτι σάπια αδιάθετα καπνά που είχαμε. Τα εσπεριδοειδή που δίνουμε στις χωματερές, αν τα δώσουμε στη Ρωσία που δεν μπορεί να παράγει εσπεριδοειδή, δεν θα μας δώσει υδρογονάνθρακες. Δηλαδή μην τρελαθούμε. Πάνε πραγματικά να μας τρομοκρατήσουν με γελίο τρόπο. Έτσι, ποιος δεν θέλει ελαιόλαδο που το παίρνει σαν φάρμακο στις βόρειες χώρες? Έκαμε 12 ευρώ τα 750 ml στη Ρωσία. Καταλαβαίνετε για τι πράγμα μιλάμε? Το οποίο δεν μπορούμε να το κάνουμε γιατί λόγω Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν μπορούμε να έχουμε άμεση σχέση αλληλόχρεων λογαριασμών
ως κυρίαρχο κράτος, διότι είμαστε Ευρωζώνη και Ευρωπαϊκή Ένωση. Και δεν προβλέπεται από το Σλοβενία του Ευρώ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης να έχουμε τέτοιες κυριαρχικές σχέσεις. Έτσι. Να πω κάτι άλλο. Ο Πούτιν δεν είναι κανένα φόβητρο του κομμουνισμού όπως μας έλεγαν προηγουμένως. Είναι ένας αστός κεφαλαιοκράτης που κοιτάει το συμφέρον της χώρας του. Είναι μάλιστα αντικομμουνιστής. Το δηλώνει ο άνθρωπος. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος δήλωσε 2 εβδομάδες πριν ότι η Ελλάδα είναι δέσμια ενός γόρδιου δεσμού. Τα διαβάσατε? Και όπως έκανε ο Μεγαλέξανδρος, έτσι πρέπει να σπάσει το γόρδιο δεσμό του ευρώ και της Τρόικα η Ελλάδα. Γιατί το λέει αυτό? Γιατί ο κόσμος αλλάζει. Βρισκόμαστε σε μια φοβερή αναταραχή. Προσπάθησα να είμαι σύντομος προηγουμένως. Δεν έδειξα όλες τις πτυχές αυτής της κρίσης και του τρόπου με τον οποίο κλιμακώνεται. Ένα από τα χαρακτηριστικά της κρίσης είναι ότι βγαίνουν στο προσκήνιο άλλη πόλη στο παγκόσμιο παιχνίδι. Άλλη πόλη οικονομική, άλλη πόλη ολοκληρώσεων ενοποιήσεων οικονομικών και αντίστοιχα γεωστρατηγικών, γεωπολιτικών και πάει λέγοντας. Ο παλιός κόσμος όπως τον ξέραμε πάει καλιά του. Τι ξέραμε στον 20ο αιώνα? Ότι είχαμε τα 3 μεγάλα κέντρα του παγκόσμιου κεφαλαίου. Βορειοαμερικανικό, επικεφαλής της ΗΠΑ, δυτικοευρωπαϊκό και της Άπου Ανατολής με επικεφαλής την Ιαπωνία. Αυτά με την κρίση που κλιμακώνεται φεύγουν από το ιστορικό προσκήνιο. Μπατάρουν οι παγκόσμιοι συσχετισμοί δυνάμεων αλλιώς. Γίνεται πολυπολικός ο κόσμος, νέοι πόλοι αναδεικνύονται. Θα έχετε ακούσει για τους BRICS. Τι είναι αυτοί? Βραζιλία, Ρωσία, Ινδία, Κίνα και προσφάτως ενώνεται Νότιος Αφρική, εν πολλής Αργεντινή, Χιλή και άλλες λατινοαμερικάνικες χώρες με τη Βενεζουέλα μπροστά. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό? Μπορείτε να διανοηθείτε πληθυσμιακά καταρχήν, το φαντάζεστε τι σημαίνει αυτό? Πληθυσμιακά. Από πλευράς οικονομικών μεγεθών. Κίνα, Ρωσία, Ινδία είναι πάνω από το μισό πλανήτη. Αν βάλετε εκεί μέσα και τις προσμετρώμενες με φυσικομαθηματική ακρίβεια γεωστρατηγικές δυνάμεις του πολεμικού δυναμικού συμπεριλαμβανομένου, τι ΝΑΤΟ, τι Ευρωπαϊκή Ένωση, μη λέμε παρλαπίτες δηλαδή, μην τρελαθούμε. Ο κόσμος δεν καταλαβαίνει τι γίνεται. Οι κυβερνώντες μας με τη δουλειοπρέπειά τους δεν καταλαβαίνουν τι γίνεται στον κόσμο. Στην κυριολεξία δεν καταλαβαίνουν τι γίνεται στον κόσμο. Γιατί παρακαλώ να μην παίξουμε εμείς στο νέο παγκόσμιο συσχετισμό δυνάμεων, αξιοποιώντας τη γεωστρατηγική θέση του τόπου μας? Δεν καταλαβαίνω. Γιατί να μην παίξουμε? Πρέπει να είμαστε ντε και καλά ανεφόρον, αμαχητοί, προσδεδεμένοι στον ευρωατλαντικό μονόδρομο που μας λένε σήμερα οι δυνάστες μας, ο άξονας που μας κυβερνά. Να σας πω και κάτι άλλο. Μερικοί βρήκαν όψιμο σύμμαχο στο χωροφύλακα της Μέσης Ανατολής, το Ισραήλ, με τις περίφημες ΑΟΣ και τους επικείμενους πακτολούς υδρογονανθράκων και χρήματος που έχουν μοιράσει Κύπρος και Ισραήλ εσχάτως, υπονομεύοντας τους προαιώνιους δεσμούς μας με όλους τους μεσογειακούς λαούς. Είναι η τελευταία πράξη του συλλογισμού για την οποία θα πρέπει να κάτσουν στο σκαμνί αυτοί οι οποίοι μας σύρουν σε αυτόν τον τυχοδιοκτισμό. Τι κάνουν? Πάνε να μας προσδέσουν στο άρμα του Αμερικανο-Ισραηλινού άξονα, τώρα στον ανεξελίξει παγκόσμιο πόλεμο, γιατί περί αυτού πρόκειται, κινήσεις επιμέρους του οποίου είναι αυτά που είδαμε. Τι είδαμε? Ιράκ, Ιουγκοσλαβία, Σομαλία, κέρας της Αφρικής, Λιβύη, Αφγανιστάν, Συρία αύριο, Ιράν μεθαύριο. Πού πάει το πράγμα? Σκεφτείτε, γιατί πραγματικά οι λογοτομοί που μας έχουν κάνει με την πλήση εγκεφάλων δεν μας αφήνει να δούμε τι παίζει στον πλανήτη αυτή τη στιγμή.
τι αλλαγές